Κοντά στο μεσημέρι, το ίδιο σκηνικό επαναλαμβάνεται στις περιοχές Ρεθύμνου και Ηρακλείου. Τα αντιαεροπορικά πυροβόλα χτυπούν αδιάκοπα τα αεροσκάφη, ενώ οι μονάδες πεζικού θερίζουν τους αλεκτρωτιστές. Οι απώλειες των Γερμανών είναι μεγάλες. Ολόκληρα τμήματα εξολοθρεύονται και ο υποστράτηγος Μάιντελ τραυματίζεται σοβαρά. Μα είναι πολλοί εκείνοι που προσγειώνονται και ταχύτατα συγκροτούν ισχυρές μονάδες επίθεσης. Εξίσου σοβαρές και οι απώλειες των συμμάχων που δέχονται το βάρος της επίθεσης. Στις πρώτες επάλξεις της αντίστασης, ο αδάμαστος κριτικός λαός, οπλισμένος με ό,τι βρίσκεται μπροστά του. Γέροντες, παιδιά και γυναίκες πολεμούν με μαχαίρια και πανάρχαια όπλα, τηλεγραφεί ο Άγγλος δημοσιογράφος Christopher Buckley. Οι Γερμανοί ανταποκριτές περιγράφουν από το πεδίο των μαχών τις πολύ νεκρές συγκρούσεις. Η Βόρεια Κρήτη φλέγεται. Οι εισβολείς επιδιώκουν με κάθε τρόπο να καταλάβουν ένα από τα αεροδρόμια του νησιού. Στο Ηράκλειο αποτυγχάνουν και αναγκάζονται να οργανωθούν αμυντικά έξω από την πόλη. Στο Ρέθυμνο, μετά από ολοήμερο αγώνα, καταλαμβάνουν τα χωριά Περιβόλια, Καστελάκια, Σταυρωμένος και τους λόφους νότια του αεροδρομίου. Στη Σούδα αποδεκατίζονται, ενώ στην περιοχή της Αγιάς δημιουργούν ισχυρό θύλακα γύρω από τις φυλακές. Μόνο στο Μάλεμε η εισβολή εξελίσσεται ευνοϊκά για τους Γερμανούς. Προς το τέλος της ημέρας πλησιάζουν το ύψωμα 107 και καταλαμβάνουν θέσεις μέσα στο αεροδρόμιο. Ο Φρέιμπεργκ αδυνατεί να εκτιμήσει σωστά την κατάσταση και επιτρέπει στους Γερμανούς την πρωτοβουλία των επιχείρησεων. Τα μεσάνυχτα, οι συμμαχικές δυνάμεις εγκαταλείπουν την περιοχή, αφήνοντας τα πιο σημαντικά στρατηγικά σημεία στη διάθεση των Γερμανών. Πρωί της επομένης, δεύτερης ημέρας της εισβολής, οι Γερμανοί ρίχνουν νέες δυνάμεις δυτικά του Ταυρονίτη. Οι ηρωικοί κριτικοί με όσους Νεοζηλανδούς έχουν απομείνει εξακολουθούν να μάχονται. Μα οι εισβολείς προωθούνται, καταλαμβάνουν το χωριό Πύργος και σταθεροποιούνται στο αεροδρόμιο Μάλεμε. Στο Ρέθυμνο εξάλλου, οι δυνάμεις του νησιού ανακαταλαμβάνουν τους λόφους του αεροδρομίου και το χωριό Καστελάκια, συλλαμβάνοντας αρκετούς αιχμαλώτους. Μεταξύ τους και ο διοικητής του κλιμακίου, συνταγματάρχης Τούρμ. Ο λαός της Μεγαλονήσου έχει ξεσηκωθεί. Είναι υπέροχον το θέαμα να βλέπει κανείς τους χωρικούς όλων των ηλικιών να εκλιπαρούν όπως τους δοθούν όπλα. Αναφέρει στην έκθεσή του ο ταξίαρχος Βάζεϊ. Το Ηράκλειο από τα χαράματα βομβαρδίζεται ασταμάτητα. Με την αποχώρηση των βομβαρδιστικών, οι γερμανικές δυνάμεις εισχωρούν στην πόλη από διάφορες κατευθύνσεις. Οι οδομαχίες που ακολουθούν είναι σφοδρές και η αντίσταση του λαού υποχρεώνει τους εισβολείς να υποχωρήσουν προς τα δυτικά και να οχυρωθούν στα χωριά Τσαλικάκι και Σταυρωμένος. Οι αποτυχίες εντείνουν τους βομβαρδισμούς. Η πόλη του Ηρακλείου γνωρίζει πρωτοφανείς καταστροφές. Η δράση της Luftwaffe επεκτείνεται με την ίδια μανία και στο Ρέθυμνο. Το νοσοκομείο της πόλης, δημόσια κτίρια και κατοικίες καταστρέφονται ολοσχερώς. Ταυτόχρονα ναζιστικά στρατεύματα προωθούνται με όλα τα μέσα προς την Κρήτη. Τη νύχτα 21 προς 22 Μαΐου, οι συμμαχικές δυνάμεις εντοπίζουν και βυθίζουν γερμανική νεοπομπή που κατευθυνόταν στη Μεγαλόνησο. 4.000 Γερμανοί
δεν θα φτάσουν ποτέ στον προορισμό τους. Ξημερώματα ο βασιλιάς Γεώργιος και ο πρωθυπουργός Τσουδερός εγκαταλείπουν την Κρήτη και αναχωρούν για την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Στο μεταξύ νέες, ισχυρές δυνάμεις και μαζί τους ο νέος διοικητής των δυνάμεων Κρήτης, υποστράτηγος Ρίγκελ, καταφθάνουν στο αεροδρόμιο του Μάλεμε και αναλαμβάνουν νέο κύκλο επιχειρήσεων. Πολύ γρήγορα καταλαμβάνουν δυτικά το Καστέλι και ανατολικά τα χωριά Μόδιο, Πατελάρι και Σταλός. Οι εισβολείς προωθούνται ταχύτατα. Στα χωριά Γαλατάς, Αλικιανός και Βατόλακος η αντίσταση των κατοίκων είναι καθολική. Πράξεις ηρωικές ενός λαού που δεν λέει να χαρίσει σπιθαμή από τη γη του. Μόνον όταν τέλειωσαν και τα τελευταία πυρομαχικά τους, οι υπερασπιστές αφήνουν τα χωριά και καταφεύγουν στα γύρω βουνά. Η γερμανική προέλαση συνεχίζεται και οι εισβολείς πλησιάζουν στα Χανιά. Το στρατηγείο της Μέσης Ανατολής στρέφει τώρα το ενδιαφέρον του στη διάσωση των συμμαχικών στρατευμάτων και αποφασίζει την εκκένωση της Κρήτης. Η Μεγαλόνισσος αφήνεται ανυπεράσπιστη στην ναζιστική θηριωδία. Πρωί της 27ης Μαΐου, οι γερμανικές δυνάμεις εξωτερώνουν τις τελευταίες αιστείες αντίστασης και εισέρχονται στα Χανιά. Την ίδια ώρα τα πρώτα τμήματα των συμμαχικών δυνάμεων κατευθύνονται προς τα Σφακιά για να επιβιβαστούν στα βρετανικά πλοία. Την επομένη, ο ταξίαρχος Τσάπελ δίνει ανάλογες οδηγίες στους διοικητές και των υπολείπων μονάδων, αφήνοντας ανημέρωτα τα ελληνικά τμήματα που εξακολουθούν να μάχονται. Η Κρήτη εγκαταλείπεται στην ναζιστική εκδίκηση. Τα νέα για την κατάρρευση της άμυνας στα Χανιά και την αποχώρηση των συμμαχικών δυνάμεων κυκλοφορούν γρήγορα. Η είδηση αναστατώνει τη μαχόμενη Κρήτη. Το βράδυ της ίδιας ημέρας, οι Γερμανοί καταλαμβάνουν το λιμάνι της Σούδας και την επομένη το Ρέθυμνο. Η ναζιστική κυριαρχία φέρνει και τα πρώτα ιταλικά πολεμικά πλοία στη Σιτία. Οι ηττημένοι φασίστες την ώρα τους για τη διανομή. 30 Μαΐου. Στο Ηράκλειο υπογράφεται ανακοχή και υψώνεται η σβάστικα. Η μάχη της Κρήτης, η πιο παράδοξη και επική μάχη αυτού του πολέμου, μόλις έληξε. Το τίμημα του δεκαήμερου αγώνα υπήρξε ιδιαίτερα υψηλό. Ο ναζισμός πλήρωσε βαριά σε αίμα την επιχείρηση της Κρήτης. Έχασε εκεί τον ανθό των αλεξιπτωτιστών του. Έχασε κι άλλο ένα δεκαήμερο κρίσιμο για την εξόρμηση κατά της Ρωσίας, ίσως το πιο κρίσιμο δεκαήμερο του Μεγάλου Πολέμου. Οι Γερμανοί από τις πρώτες κιόλας ημέρες εκδικούνται την παλαϊκή αντίσταση των αδάμαστων κριτικών και είναι σπίτια, του φεκίζουν πατριώτες, αφανίζουν χωριά. Η Κρήτη δίνεται και πάλι στα μαύρα. Η τελευταία ελληνική γωνιά έχει πέσει στα χέρια των Γερμανών και η κατοχή αρχίζει με το διαμελισμό της Ελλάδας. Γερμανοί, Ιταλοί και Βούλγαροι συγκροτούν μια απρόσωπη μηχανή βίας που απλώνεται σε όλη τη χώρα. Η Ελλάδα υποτάχθηκε, όχι όμως και οι Έλληνες. Τούτος ο μαρτυρικός λαός δεν υποτάσσεται από χιλιάδες χρόνια τώρα. Νύχτα 30 Μαΐου 1941. Μόλις 2 δεκαετίες ζωής έχουν πίσω τους ο Μανώλης Γλέζος και ο Λάκης Σάντας. Κι όμως τολμούν. Αρματωμένοι με το πάθος της λύτρωσης, σκαρφαλώνουν στον ιερό βράχο της Ακρόπολης και κουρελιάζουν το σύμβολο της σκλαβιάς. Η παράτολμη συμβολική πράξη τους σημαίνει προσκλητήριο νέου αγώνα. Τώρα
Από κάθε γωνιά της ελληνικής γης ξεπροβάλλουν πατριώτες και σε κάθε ελληνικό βουνό στείνει το λιμέρι της μια ομάδα αντίστασης. Από δίπλα τους χιλιάδες μαχητές, μάρτυρες του αντιφασιστικού αγώνα Καμαρών. Η θυσία τους φλογίζει τους πρώτους αγωνιστές της αντίστασης. Και τούτοι, χαμογελαστοί, ανηφορίζουν προς τις κορφές της ελευθερίας.